Δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Για ποιο λόγο? Διότι η μετασυμική ακολουθία θα κρατήσει για μήνες. Και μάλιστα με μεγάλους μετασυμούς. Ήδη έχουμε γράψει πάνω από 40 με μέγεθος πάνω από 6. Ο σημερινός δεύτερος σεισμός, δεν μιλάω για το 5,5, αυτό δεν ήταν τίποτα, έγινε επειδή είχαμε ενεργοποίηση ενός άλλου τμήματος του ρήγματος αυτού. Αυτό το ρήγμα είναι το ρήγμα της Ανατολικής Ανατολίας, δεν έχει καμία σχέση με το ρήγμα της Βορείου Ανατολίας. Για να καταλάβετε πώς λειτουργεί αυτή η περιοχή, έχουμε τη μικροπλάκα της Αραβίας, η οποία χτυπάει προς βορρά την Τουρκία, η οποία σαν σφήνα αυτή η Τουρκία κινείται δυτικά. Κινείται κατά μήκος δύο μεγάλων ρηγμάτων. Του ρήγματος της Ανατολικής Ανατολίας που είχαμε το σημερινό σεισμό και του ρήγματος της Βορείου Ανατολίας, το οποίο ξέρουμε ότι επηρεάζει και την Ελλάδα. Αυτά είναι πολύ μεγάλα ρήγματα και επειδή ο κόσμος βλέπει αυτές τις εικόνες και μπορεί να τρομάξει, λέω ότι τέτοιες εικόνες αποκλείεται ποτέ να βιώσουμε στη χώρα. Κύριε Τσελέντη, μήπως έχετε ανοιχτεί την τηλεόρασή σας ή τα ηχεία κάτι, γιατί σας ακούμε και είναι πολύ ενδιαφέροντα τα όσα μας λέτε. Μιλάω κανονικά. Α, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Ωραία. Συνεχίστε. Με συγχωρείτε. Ναι, τώρα με ακούτε καλύτερα? Τώρα τέλεια. Ναι, λοιπόν. Τι έλεγα λοιπόν? Έλεγα ότι έχουμε το μεγάλο ρήγμα της Ανατολικής Ανατολίας, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο και το οποίο ενεργοποιήθηκε το πρώτο κομμάτι του τη νύχτα και το δεύτερο κομμάτι του λίγο πιο μετά, τώρα το πρωί δηλαδή. Επειδή έχω πάει στην περιοχή εδώ και 7 χρόνια περίπου, μου έχει κάνει εντύπωση ο άσχημος δομικός ιστός της περιοχής. Ακόμα και σπίτια φτιαγμένα με τον τελευταίο οργανισμό της Τουρκίας ήταν άθλια. Καταλαβαίνει λοιπόν κανείς τι μέλη γενέστε τους επόμενους μήνες. Γιατί ήδη κτίρια τα οποία δεν έχουν πέσει και είναι ευάλωτα, τι θα πάθουν. Επίσης έχουμε και την περιοχή της βορειοδυτικής Συρίας, με την οποία δεν έχουμε πληροφορίες. Εκεί ήταν μια εμπόλεμη ζώνη. Εκεί θα έχουμε ακόμα περισσότερες επιπτώσεις. Εκεί βλέπουμε ολόκληρα χωριά πραγματικά να έχουν καταστραφεί. Σύμφωνα πάντως, κύριε Τσελέντη, με την νεότερη ενημέρωση που βλέπω τώρα από το BBC, ανεβάζει τον αριθμό των νεκρών στους 1.700. Άρα καταλαβαίνουμε, επειδή στην Τουρκία υπολογίζεται πως είναι γύρω στους 1.100 οι νεκροί, ότι 600 ενδεχομένως να είναι από τη Σύρια, έτσι με μια πρόχειρη πρώτη εκτίμηση. Βιάζεστε, γιατί πιστεύω ότι στα συνολικά θύματα θα ξεπεράσουν τις 15.000. Και αυτό θα φανεί με τον καιρό. Είναι τέτοιες οι άσχημες. Μιλάτε για 15.000 νεκρούς, κύριε Τσελέντη. Θα πάμε, από ό,τι φαίνεται και εκεί θα πάμε. Ήδη οι Αμερικάνοι λένε για 10.000 περίπου εκτιμούν. Αλλά επειδή έχουμε και την περιοχή που δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί στη Βόρεια Σωρία, σίγουρα θα φτάσουν στις περίπου 10 με 15.000. Είναι όντως, όπως προανάφερες, αποτέλεσμα μιας ουράνιας πληροφορίας ότι έρχεται μεγάλος σεισμός και στα μέρη μας, τα ελληνικά, και στην Μικρά Ασία που λέγεται τώρα Τουρκία και αύριο θα ξαναγίνει Ρωμιοσύνη και Μικρά Ασία, και σε άλλες γειτονικές χώρες. Ήδη ξεκίνησαν πολλοί σεισμοί. Από τότε που πρωτοείπαμε αυτόν το πράγμα, που μάλλον αναμεταδώσαμε, διότι εγώ δεν είμαι προφήτης, είμαι προφητολόγος. Προφητολόγος είναι όπως ο γεωλόγος, όπως ο φιλόλογος. Ο φιλόλογος δεν γράφει ποίηματα, δεν είναι ποιητής, όμως ασχολείται με την ποίηση, ασχολείται με τα δοκίμια, ασχολείται με το πεζογράφημα, με τη συγγραφή, τα πονήματα μάλλον των συγγραφέων. Κατά τον ίδιο τρόπο και εγώ ασχολούμαι, λόγω μιας ευθύνης που αισθάνθηκα εδώ και κάποια χρόνια, ιδιαιτέρως μετά το 2012, όλα αυτά που άκουσα από τους πατέρες και μητέρες που εγνώρισα και γνωρίζω, χάρη τη Θεού, όσο γίνεται να προετοιμαστεί ο λαός μας, και ο προφητικός λόγος που ανέπτυξα όλα αυτά τα χρόνια, αγαπητέ μου Κωνσταντίνε, αποσκοπεί στη μετάνοια, όχι στον πανικό, όχι στο φόβο. Βεβαίως πολλές φορές πριν τη μετάνοια προηγείται ο πανικός, προηγείται ο φόβος. Μην ξεχνάμε ότι και αρχή σοφίας, φόβος Κυρίου. Είναι αρχαία νομοτέλεια που μας την παραδίδει η Παλαιά Διαθήκη στο βιβλίο των Ψαλμών. Τώρα για το σεισμό να πούμε και κάτι άλλο. Εμείς ακούσαμε από κάποιους Αγίους ότι έρχεται σε κάποια ελληνικά μέρη μεγάλος σεισμός, πολύ μεγάλος. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε το εξής: η προφητεία, λέει, δίδεται στους ανθρώπους με την ελπίδα
από το Πνεύμα του Άγιο να μην πραγματοποιηθεί. Μα τι μεγάλη κουβέντα είναι αυτή. Τι μεγάλη αγάπη, τι μεγάλη φιλανθρωπία είναι αυτή. Γιατί τότε δίδεται από τον Πνεύμα το Άγιο στον προφήτη αυτός ο λόγος, πολλές φορές είναι φοβερός λόγος. Δεν αντέχεται να ακούσεις ότι η πόλη σου θα καταστραφεί, το σπίτι σου, ίσως και η ζωή σου θα διακοπεί. Για να συντελεστεί αυτό που δεν έγινε όταν ήσουν σε ρυθμούς ησυχίας, σε ρυθμούς εφησυχασμού, σε ρυθμούς φθοράς και διαφθοράς. Και επειδή είπαμε σε τι αποσκοπεί ο Χριστός μας, να μας δώσει τη ζωή Του, το σώμα Του, το αίμα Του, για αιώνια ζωή. Δεν αποσκοπεί ο Χριστός να ζήσουμε όλοι 100 χρόνια. Βλέπετε, άλλον παιδάκι φεύγει στα 2 του χρόνια, άλλος στα 20, άλλος φτάνει τα 80 και τα 100 μερικοί. Λοιπόν, τι γίνεται μετά από αυτά τα χρόνια? Αιώνια ζωή. Αιώνια δηλαδή κοινωνία με το τριαδικό φως. Στους μεν δικαίους είναι παράδεισος, είναι πληροφορία, είναι γνώση, είναι απόλαυση, είναι χαρά, είναι αγάπη, είναι κοινωνία και επικοινωνία μετά τον Αγίο, μετά της Θεοτόκου και του αυτού τούτου του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, του σαρκοθέντος Λόγου. Για τους κολλασμένους, τους άδικους, τους ανθρώπους που μισούν, που δεν θέλουν να συγχωρέσουν, που ζηλεύουν, που αντιστρατεύονται των νόμων του Θεού, που δεν αγαπούν την εγκράτεια, που δεν αγαπούν τον νόμο του Χριστού, δεν αγαπούν το Πνεύμα του Άγιο, δεν συνεργάζονται μαζί Του, τότε για αυτούς θα είναι κόλαση. Το ίδιο φως, όχι άλλο φως, απλά στους δικαίους είναι φως φωτιστικό, καθαρκτικό, αγιαστικό, στους άδικους είναι φως κολαστικό. Και μόνο οι ενοχές που θα έχουν και οι κακίες τους που θα πολλαπλασιαστούν θα είναι τέτοιες που θα αρνούνται και δεν θα αντέχουν την παρουσία αυτού τούτου του αχτίστου φωτός. Φοβερό πράγμα δηλαδή αυτό. Αυτό είναι η κόλαση και αυτό είναι ο παράδεισος. Ένα φως και για δικαίους και για αδίκους και για σωσμένους και για... Το καλό ξέρεις τι είναι, ότι μέχρι τη Δευτέρα παρουσία ο Άδης είναι ανοιχτός. Η αιώνια ζωή μας περιμένει όλους. Άρα, για να επιστρέψουμε στα προφητολογικά μας. Προφητεία δίδεται λοιπόν ως τρόπος μετανοίας για να προετοιμαστούμε για την αιώνια ζωή.